έμεση απειλή Τούρκου Υπουργού Άμυνας προς Ισραήλ. Θα πατήσουμε το κουμπί των S-400 αν χρειαστεί. Ασκεί βέτο η Γερμανία στην πώληση 40 μαχητικών Eurofighter στην Άγκυρα. Σε σημαντικότατες τοποθετήσεις προέβη πριν λίγο λοιπόν ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας Γιασάρ Γιουλέρ, εξαπολύοντας απειλητικές προειδοποιήσεις με έμεσο τρόπο κατά του Ισραήλ και των συμμάχων του. Συγκεκριμένα, ο Τούρκος αξιωματούχος ανέφερε πως δεν πήραμε τα συστήματα αεράμυνας S-400 για να τα αφήνουμε να κάθονται σε μια γωνιά ενός εργοστασίου. Θα πατήσουμε το κουμπί όταν χρειαστεί. Απειλές κατά πάντων φαίνεται πως εξαπέλυσε ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας, ωστόσο δεδομένου του ένθερμου κλίματος στις σχέσεις Άγκυρα-Τελ Αβίβ, καταλαβαίνουμε πως υπήρξε υπόνοια κατά των Ισραηλινών, μιας και πρόσφατες αναφορές προτείνουν πως η Τουρκία έχει μετακινήσει προς τον Νότο συστήματα S-400 έτσι ώστε να βρίσκονται οι Ισραηλά στοιχεία εντός του βεληνικού των όπλων. Αν πράγματι αληθεύουν οι παραπάνω αναφορές, τότε έχουμε να κάνουμε με κανονική πολεμική προετοιμασία, την οποία οι Ισραηλοί είναι έτοιμοι να αντιμετωπίσουν με πληθώρα μέσων. Παράλληλα, ο Γιουλέρ ανέφερε πως δεν υποστηρίζω την αγορά μαχητικών F-35. Στη ΣΥΠΑ συζητάνε αν πρέπει να στραφούν σε κάποιο άλλο αεροσκάφος, υπονοώντας πως το υπερσύγχρονο μαχητικό 5ης γενιάς και χαμηλής παρατηρησιμότητας του ΝΑΤΟ δεν είναι όσο αποτελεσματικό περίμεναν οι Δυτικοί. Να ανακαλέσουν ωστόσο πως οι Τούρκοι όχι μόνο ήθελαν, αλλά αποδέσμευσαν και κεφάλαια για την αγορά δεκάδων τέτοιων μαχητικών από τη ΣΥΠΑ, ωστόσο το πρόγραμμα απόκτησής τους ακυρώθηκε εξαιτίας της αγοράς συστημάτων αεράμυνας S-400 από τη Ρωσία. Μιας και οι Τούρκοι έμειναν χωρίς μαχητικά, ο Τούρκος Υπουργός αναφέρει τώρα πως σκοπεύουμε να αγοράσουμε 40 μαχητικά jets τύπου Eurofighter Typhoon από το Ηνωμένο Βασίλειο και την Ισπανία. Ο ίδιος επιβεβαίωσε δηλαδή πρόσφατες αναφορές που ήθελαν την Τουρκία να ενδιαφέρεται ενεργά για ευρωπαϊκά μαχητικά τύπου Eurofighter, μιας και δεν υπάρχουν πολλές επιλογές για την Άγκυρα σήμερα. Οι Βρετανοί και οι Ισπανοί είπαν το ναι και τώρα προσπαθούμε να πείσουμε τη Γερμανία. Έκλεισε τις δηλώσεις του ο επικεφαλής του τουρκικού Υπουργείου Άμυνας, αποκαλύπτοντας πως οι Γερμανοί είναι διστακτικοί σχετικά με την πώληση τέτοιων αεροσκαφών στην Τουρκία. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σ' άρεσε, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.